Έχουμε τον Πέτρο Στεριώτη μαζί μας, διαχειριστή χαρτοφυλακίου. Καλώς ήρθατε. Καλή σας ημέρα. Και από κοντά σε αυτή τη συζήτηση. Να πούμε καταρχάς μια κουβέντα. Χθες είχαμε μια πολύ σημαντική πτώση στο ελληνικό χρηματιστήριο και υπάρχουν πολλές εξηγήσεις. Δώστε μας το βασικό περίγραμμα αιτιολόγησης. Σίγουρα. Σε ό,τι αφορά την ευρύτερη αγορά μας, το γενικό δείκτη, αυτός προέρχεται από ένα υψηλό 15 ετών, το οποίο πέτυχε λίγο μετά το 15 Αύγουστο. Θεωρούμε ότι υπάρχουν κάποια σημάδια κόπωσης, αλλά και κάποιο profit taking δικαιολογημένο. Οι αποτιμήσεις έχουν ανέβει, ειδικά στον τραπεζικό κλάδο έχουν δημιουργηθεί υπερκέρδη, αν θέλετε, σε σύντομο χρονικό διάστημα. Οπότε, δεδομένων και των συνθηκών κάποιας κατοχύρωσης κέρδους στα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια, έχουμε μια πτώση και στην Αθήνα. Και αυτό σχετίζεται και με το δεύτερο τίτλο που αμέσως τώρα θα ανανεώσουμε. Υπάρχει μια κόπωση και είναι και μια διόρθωση, η οποία έχει και αιτίες, κυρίως ευρωπαϊκές αιτίες, αλλά είναι και μια ευκαιρία κατοχύρωσης κερδών, όπως μας λέτε, και κυρίως μπορούν να μπουν και νέοι παίκτες. Ακριβώς. Όλα αυτά. Η κατοχύρωση κερδών είναι φυσιολογική. Οι αγορές άλλωστε δεν μπορούν μόνο να ανεβαίνουν. Ο ελληνικός δείκτης και το χρηματιστήριο μας έχει καλομάθει, θα λέγαμε. Θυμάμαι ότι πριν μερικές μέρες ακόμη και εγώ θεωρούσα αυτονόητο ότι όντως αυτός θα είναι ο 10ος σερί ανωδικός μήνας και χθες προς το κλείσιμο που είδαμε την πτώση άρχισα να έχω δεύτερες σκέψεις. Αυτά είναι τα ωραία της χρηματιστηριακής αγοράς. Δεν είσαι ποτέ σίγουρος μέχρι την τελευταία στιγμή. Ο τραπεζικός δείκτης είναι φωτογράφημα και σας ευχαριστούμε πολύ που μας το ετοιμάσατε. Ουσιαστικά εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε ωραία ύψη. Έχει πιάσει πολύ ωραίες αποδόσεις ο τραπεζικός δείκτης. Ξεπερνά το 60% απόδοσης από τις αρχές του έτους. Και τώρα πού βρισκόμαστε? Ναι, δεν είμαστε σε άσχημα επίπεδα. Μπορούμε να πούμε είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Αλλά βλέπουμε τις τράπεζες με τη μόχλευση, αν θέλετε, με τη συναλλακτική δραστηριότητα στο ελληνικό χρηματιστήριο που επικεντρώνεται κυρίως στις τράπεζες, αυτές να συγκεντρώνουν τα φώτα της δημοσιότητας, αλλά να είναι και οι πρώτες που δέχονται τις πωλήσεις σε συνθήκες όπως αυτές που ζούμε. Έχουμε καλά νέα. Είδαμε και τη UniCredit να αποκτά μεγαλύτερο ποσοστό στην Alpha Bank. Τα θεμελιώδη προφανώς δεν έχουν αλλάξει προς το χειρότερο σε λίγες ημέρες, αλλά είναι λογικό κάποια στιγμή επενδυτές να παίρνουν τα κέρδη τους και μπαίνουμε, αν θέλετε, και σε μια δύσκολη περίοδο, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, όπου και η εποχικότητα είναι απαιτητική και θα δούμε από εκεί και πέρα πώς θα πάει το υπόλοιπο της χρονιάς. Να φύγουμε από την εγχώρια χρηματιστηριακή αγορά, κύριε Στεριώτη, και να πάμε στην Γαλλία. Είδαμε και νωρίτερα ότι δεν είναι μόνο οι πολύ υψηλές πιθανότητες να πέσει η κυβέρνηση Μπαϊρού, είναι και οι διεργασίες που γίνονται στην γαλλική κοινωνία, οι οποίες είναι πάρα πολύ ανησυχητικές. Όλα αυτά αποτυπώνονται στα γαλλικά ομόλογα. Τι βλέπουμε για το κόστος του δεκαετούς? Ακριβώς. Βλέπουμε ότι το κόστος του δεκαετούς δανεισμού της Γαλλίας έχει ανέβει στα υψηλότερα επίπεδα 10 και πλέον ετών. Δηλαδή μιλάμε για την περίοδο της ευρωπαϊκής κρίσης χρέους. Είχαμε τα επιτόκια δανεισμού της Γαλλίας σε κάποια φάση να έχουν πέσει και κάτω από το 0%. Δηλαδή ουσιαστικά οι επενδυτές να πληρώνουν τη Γαλλία για να τη δανείσουν. Τα επιτόκια του δανεισμού έχουν φτάσει κοντά στο 3,50% αυτή τη στιγμή και βλέπουμε τη Γαλλία, τη δεύτερη μεγαλύτερη οικονομία της Ευρωζώνης, να δανείζεται οριακά πιο ακριβά και από την Ελλάδα μας. Κάτι το εντυπωσιακό. Από εκεί και πέρα, προφανώς, τα πολιτικά αυτά ζητήματα παραμένουν. Σε λίγες ημέρες έχουμε εξελίξεις στη Γαλλία με την ψήφιση ή μη υπερψήφιση της κυβέρνησης Μπαϊρού. Πιθανότατα αυτή η κυβέρνηση δεν θα μακροημερεύσει και οι επενδυτές είναι ευαίσθητοι στις εξελίξεις και θα δούμε ποια θα είναι η διαχείριση των θέσεων. Και επίσης έχει μια αξία να παρακολουθήσουμε τις επόμενες χρηματιστηριακές ημέρες και πώς η περίπτωση της Γαλλίας επηρεάζει τους ευρωπαϊκούς δείκτες, τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Ναι, η Γαλλία είναι μια τεράστια οικονομία. Τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια βρίσκονται κοντά στα ιστορικά υψηλά τους. Θα έλεγα ότι είναι και αρκετά υπεραγορασμένα. Έχουμε έναν πόλεμο ο οποίος συνεχίζει να εξελίσσεται στα ανατολικά της Ευρώπης. Έχουμε την Ευρώπη να έχει διαμηνήσει ότι θα συνεχίσει να επενδύει σημαντικά ποσά σε άμυνα και εξοπλισμούς. Όλα αυτά αυξάνουν τις δημοσιονομικές δαπάνες.
Οι επενδυτές μπορούν να είναι πιο σκεπτικοί, αν θέλετε. Οι χώρες πρέπει να βγουν στις αγορές για να δανειστούν νέο χρήμα και προφανώς, λόγω του υψηλότερου δανεισμού, το κόστος αυτού του χρήματος είναι πιο ακριβό. Κατά συνέπεια, οι μετοχές είναι πιο δύσκολο να συνεχίσουν την ανωδική τους κίνηση. Οι εταιρείες, οι κλάδοι δηλαδή, δανείζονται με πιο υψηλό επιτόκιο και αυτά κάποια στιγμή έχουν δημιουργήσει μια τάση κατοχύρωσης κέρδους. Το κοκτέιλ είναι πολύ σύνθετο εδώ για να δούμε πώς θα ξεφύγουμε από όλα αυτά που είναι σαν αντίρροπες δυνάμεις, όλοι τραβούν από όλες τις πλευρές. Θα πάμε στον χρυσό, σε στάση αναμονής ο χρυσός. Παραμένει σε ιστορικά υψηλά και διαχρονικά είναι το ασφαλέστερο καταφύγιο. Είναι και από ό,τι φαίνεται θα κρατήσει το ρόλο του. Ναι, κανείς δεν μπορεί να εκτυπώσει χρυσό. Ακόμη και οι κεντρικές τράπεζες που γνωρίζουν πολλά πράγματα έχουν υψηλά αποθέματα χρυσού και τα αυξάνουν, το έχουν δηλώσει άλλωστε. Υπάρχει μια τάση από δολαριοποίησης, γιατί βλέπουμε ότι το δολάριο και η διοίκηση, αν θέλετε, εκεί πέρα, έχει αρχίσει να μην συμπεριφέρεται με σοβαρότητα. Αυτό δεν εμπνέει τους επενδυτές, οι οποίοι ξέρουν ότι ο χρυσός είναι, όπως είπατε, μια σταθερή αξία. Έχουμε τα γεωπολιτικά, έχουμε τον πληθωρισμό, ο οποίος δεν θεωρώ ότι είναι τόσο υποέλεγχο όσο διαμηνύουν οι κεντρικές τράπεζες. Έχουμε παρεμβάσεις της πολιτικής ηγεσίας των ΗΠΑ στην Κεντρική Τράπεζα των ΗΠΑ. Έχουμε τα χρηματιστήρια τα οποία είναι πολύ υψηλά και κάποια στιγμή όταν θα επέλθει η διόρθωση όλοι θα ψάχνουν το ασφαλές καταφύγιο. Οπότε, όπως είπα, το χρυσό στηρεί στάση αναμονής στα ιστορικά υψηλά και με μεγάλη πιθανότητα να συνεχίσει την ανωδική του κίνηση. Και αφήσαμε τα κρυπτονομίσματα για το τέλος. Μια κουβέντα, κύριε Στεριώτη. Είναι πολύ εντυπωσιακό, δεν το είχαμε συνειδητοποιήσει μέχρι προσφάτως, ότι το Ethereum την τελευταία πενταετία έχει μια απόδοση που προσεγγίζει το 1000%. Ακριβώς. Έχει δηλαδή δεκαπλασιάσει την τιμή του. Πέτυχε ιστορικό υψηλό πριν λίγες ημέρες, λίγο πριν τις $5.000. Εκεί κάπου οι επενδυτές κατοχύρωσαν κέρδη. Έχουμε μια τάση μικρή, οριακή τάση κατοχύρωσης κερδών, η οποία είναι φυσιολογική και βλέπουμε αυτό το rotation μεταξύ των κρυπτονομισμάτων, με το bitcoin να επικρατεί, να είναι το πιο γνωστό, αλλά και αυτό να έχει δεχτεί μια διόρθωση τις τελευταίες εβδομάδες, χρήματα να μετακινούνται προς το Ethereum, χρήματα να φεύγουν και συνολικά αυτό το περιουσιακό στοιχείο να καθιερώνεται μεταξύ των επενδυτών. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συζήτηση και για την παρουσία σας. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ.